τώρα. Μη λυπάσαι που φεύγω, μη λυπάσαι γι' αυτό. Έτσι ήτανε γραμμένο να χωρίσουμε εδώ, να χωρίσουμε εδώ. Και πώς πήρε την απόφαση? Ξαφνικά, Άγιε Θεοφάνη, θα πάω κοντά του, μας λέει, μια φωνή με καλή. Κόρη μας, της λέμε, μαζί με τον πατέρα της. Ποια φωνή σε καλή, δεν σκέφτεσαι τον άντρα σου? Εμείς το είπαμε, εμείς το ακούσαμε, Άγιε Θεοφάνη. Τη νύχτα έφυγε και το πρωί που ξύπνησε ο γαμπρός μας δεν τη βρήκε στο κρεβάτι του. Αν το μάθει, μάνα του. Μου ξεμυαλίσατε το παιδί μου, μας λέει. Συμπεθέρα της λέμε, η κόρη μας δεν είχε ανάγκη από παντριά. Κι άλλον άντρα πριν δεν εγνώρισε. Τα ξέρουμε, αυτά μας απαντάει. Δεν υπάρχει συνεννόηση, Άγιε Θεοφάνη. Δεν υπάρχει. Εδώ η Ανούλα θα μάθει και τη δουλειά. Δεν λέω, κυριέ μου, θα μάθει. Το όνομά σας? Νικόλας. Κύριε Νικόλα μου, κοντά στον Άγιο άνθρωπο θα μάθει πολλά. Μα να κλείσει και το σπίτι της. Η γυναίκα πρέπει να έχει κορώνα τον άντρα της και μετά η καλλιτεχνία. Δεν είδατε στην Αθήνα όλα τα κορίτσια ανήπαντρα? Και πού μένετε στην Αθήνα? Λασκάριος 37-39. Αν έρθουμε καμιά φορά να περάσουμε. Ευχαρίστως, το σπίτι μας είναι ανοιχτό στους καλούς ανθρώπους. Δάσκαλε, ποτέ δεν θα σας ξεχάσω. Κόρη μου. Άννα. Άννα. Ο Θεός να σας το ανταποδώσει, Άγιε άνθρωπε. Οι πληγές με τον χρόνο θα κλείσουν. Μη λυπάσαι, μη κλαις για ό,τι έγινε χθες. Οι πληγές με τον χρόνο θα κλείσουν. Μη λυπάσαι, μη κλαις για ό,τι έγινε χθες. Μη λυπάσαι που φεύγω, μη λυπάσαι γι' αυτό. Έτσι ήτανε Λασκάριο! Λασκάριο! Παρακαλεί! Καλό ταξίδι! Το καλό!